Ο Στέφανος, αυτός θα τα θυσίαζε όλα για να μην μου χαλάσει τη βραδιά. Με έχει πλήξει με τον Στέφανο. Ο Στέφανος και πάλι ο Στέφανος και ξανά ο Στέφανος και δώσ' του ο Στέφανος και ξαναδώσ' του ο Στέφανος. Θεό, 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 Θεό δεν σε λένε. Κεριά, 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 κεριά δεν σου καίνε. Αλλά τα λόγια σου καίνε. Σοκράτη εσύ σου περαστά. Όσο κι αν είμαι λιώμα, όσο κι αν σ' αγαπώ, ένα χαστούκι ακόμα, θα σε κι εσύ θα δω. Όταν γίνω βασιλιάς, θείε μου, τι θα με έχεις τότε? Γραμμένο. Γεια σου σπετερίστρια. Είναι δυνατόν και να βλέπεις κουκουμπάι απάνω σε κούλο και να σου σηκώνεται η φωλιά? Θα θυμάμαι μια ζωή στα νέα σου παπλώματα να ανακατεύεις